ζητείτε. Έχουμε τηλεφωνική γραμμή. Πάμε στον Υπουργό Ανάπτυξη. Είναι ο κύριος Άδωνης Γεωργιάδης στην παρέα. Καλώς τον, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλό μήνα, καλή εβδομάδα. Και καλό καλοκαίρι να έχουμε. Λοιπόν, και καλό καλοκαίρι. Τώρα, η αγωνία, ας πούμε, του Υπουργού μια τέτοια μέρα ποια είναι? Να πάνε όλα καλά. Τι φοβά. Να ξεκινήσει η οικονομική δραστηριότητα ομαλά. Βέβαια, πράγματι, αν βρέχει, αυτό είναι ζημία. Υπό την έννοια ότι με το δεδομένο ότι κατά σήμερα και η θεανική οντογράφη, οι εστίες κλπ. Λειτουργούν κυρίως με ανοιχτούς χώρους. Αυτό αποθαρρύνει τον κόσμο από την παρουσία του σε αυτούς τους χώρους. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, οφείλω να πω ότι μέχρι στιγμής η οικονομική δραστηριότητα εξελίσσεται ομαλά. Ήτανε λίγο πιο θεωρητικά έτσι τα δείγματα το Σαββατοκύριακο, γιατί τις πρώτες μέρες δεν τους έκανε το χατήρι στους καταστηματάρχες εστίασης. Το Σαββατοκύριακο πήγε λίγο καλύτερο. Πήγε πάρα πολύ καλά. Το Σαββατοκύριακο ήταν οι πρώτες καλές πραγματικά μέρες της εστίασης, ήταν το Σαββατοκύριακο. Και δεν είναι τυχαίο ότι είχε και λίγο καλύτερο καιρό, έτσι. Ναι, ναι. Όχι, θέλω να πω από τα στοιχεία που έχετε, αν έχετε συγκεντρώσει κάποια στιγμή. Ήταν τη φύσκα τα μαζί του Σαββατοκύριακου. Πάρα πολύ καλά. Και δική μας μίλησα έτσι τους πολύ έτσι δυνατούς για να ξέρω που τους έχω δείκτες, μου λένε ότι έχουν προκρατήσει τις επόμενες 15 μέρες φουλ. Αρκεί να μας κάνει το χατήριο καιρός, για μα βρέχει κάθε βράδυ. Ναι. Υπάρχει βέβαια και ένα τμήμα της εστίασης, ιδίως αυτά τα μαγαζιά που είναι στο κέντρο της Αθήνας, Μοναστηράκι, Θησίο, Ψηρή κλπ. Που ακριβώς λόγω της έλλειψης τουριστών ήταν πολύ χαμηλά τις προηγούμενες. Αυτά έχουν μια πολύ ειδική κατηγορία κοινού που δεν μπορεί να λειτουργήσουν αν δεν ξεκινήσει ο τουρισμός. Αυτά συνδέονται με τον τουρισμό. Ο τουρισμός σήμερα ξεκινάνε τα ξενοδοχεία, 12 μέρες λειτουργίες και τα καταλήματα και ξεκινάνε για να φτιάχνουν το συνοσίο. Δεν πετάχνουν σήμερα τουρίστες. Άρα αυτά θα χρειαστούν ένα 15ήμερο, 20ήμερο για να μπουν στην ομαλή τους λειτουργία. Σε ό,τι αφορά τους εσωτερικούς χώρους, πότε δρομολογείται έτσι σιγά σιγά, σταδιακά, δεν ξέρω αν θα γίνει μια και έξω να... Στόχος του Υπουργείου είναι να έχουμε ολοκληρώσει τα υγειονομικά πρωτόκολλα με την Επιτροπή των Ειδικών μέχρι 15 Ιουνίου. Άρα από 15 Ιουνίου θα είναι έτοιμοι να ανοίξουν. Αν όλα πάνε καλά. Η ιστορία με το ΦΠΑ, αν και εκεί έχουμε γκρίνιες, θέλω να πω και ποιες είναι οι γκρίνιες, γιατί είναι αρκετά εστιασμένες. Αφορούν τη μη μείωση του ΦΠΑ στα αλκοολούχα. Γιατί λέει ο άλλος, εγώ έχω ένα εστιατόριο, το 30% του λογαριασμού είναι το καλά, κρασί που θα πάρει. Αλλά στον κόσμο όπου έγινε μείωση ΦΠΑ στην εστίαση δεν έγινε στο αλκοόλ. Πουθενά. Ως προϊόν όμως, ας πούμε, εστίαση. Δεν γίνει πουθενά. Δείτε, στη Γερμανία μειώθηκε ο ΦΠΑ στην εστίαση πριν αλκοόλ. Εντάξει, εγώ... Δεν μειώνει το αλκοόλ την εστίαση, διότι η λογική του κράτους θεωρητικά είναι ότι δεν ενθαρρύνει την κατανάλωση αλκοόλ. Το αλκοόλ είναι μια συνήθεια που έχει την αρνητική επίπτωση στην υγεία, δεν είναι. Το κρατάμε λοιπόν όπως μας το λέτε. Ο λόγος που δεν. Θυμάμαι από την εποχή που ήμουν στο Υπουργείο Υγείας που οι γιατροί εισηγούνται πάντα σε εμάς να εισάγουμε το λεγόμενο φόρο της αμαρτίας. Δηλαδή έξτρα φόρο στο αλκοόλ και στο τσιγάρο. Εντάξει, τώρα φαντάζομαι στο Υπουργείο. Ακόμα και στα λιπαρά, οφείλω να πω, που τρώω πολλά. Εντάξει, αφού γυμνάζεσαι. Έχει γυμνάζομαι, τρώω, τέλο πάντων. Λοιπόν, τώρα το πακέτο έχει να κάνει όμως με το εξής. Η διαμαρτυρία που αφορούσε το αλκοόλ, αλλά δεν θέλω να εστιάσουμε την κουβέντα εκεί πέρα, γιατί φαντάζομαι έχουμε να πούμε και πολλά. Είχε να κάνει με το να είναι ανταγωνιστικό το προϊόν. Σου λέει θα έρθουν όσοι θα έρθουν, θα κάτσουν να φάνε, να φάνε, το ευχαριστηθούν, να πληρώσουν κάτι λιγότερο. Έχει αποδειχθεί ότι αυτό που θέλει να πιει αλκοόλ θα το πληρώσει. Τώρα, η εκτίμηση η δική σας, κύριε Υπουργέ, είναι ότι θα δούμε μειώσεις στις τιμές ή είναι μια ευκαιρία να μείνει κάτι παραπάνω στο ταμείο του εστιατόρα, τη καφετέρια κτλ. Πρώτα απ' όλα, ΦΠΑ στην εστίαση σήμερα γίνεται στην άλλη μισή 13%. Γιατί το πρώτο μισό έχει γίνει πέρσι. Άρα λοιπόν δεν περιμένω θεματικές αλλαγές εγώ στις τιμές καταναλωτή. Δεν θα ανέμενα κάτι τέτοιο. Είναι μια έμεση ενίσχυση του ταμείου του επιχειρηματία. Ναι, αυτό μα το νομίζω και όλοι οι επιχειρηματίες που έχουν βγει αυτό λένε. Ότι θα απορροφήσουμε όπως είχαμε απορροφήσει και την αύξηση. Σε κάθε περίπτωση. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο στην επιστρεπτέα προκαταβολή. Τι αλλαγές, επειδή υπήρχαν διάφορες επιχειρήσεις οι οποίες μείνανε έξω στον πρώτο γύρο, τι αλλαγές θα περιλαμβάνει ο δεύτερος γύρος, πότε αναμένεται να ξεκινήσει, τι ποσό θα... Θα ανακοινωθούν αυτά επισήμως από το Υπουργείο Οικονομικών τις επόμενες μέρες και για το πότε ξεκινάει ο νέος γύρος και τις παραμετρικές ενδεχομένως αλλαγές. Οι επιχειρήσεις που μείναν έξω στον πρώτο κύκλο ήταν δύο κατηγοριών. Ή εκείνες που δεν μπορούσαν να αποδείξουν ότι είχαν μείωση τζίρου, γιατί σκόπηκαν από το σύστημα αυτόματα, γιατί ήταν συνδεδεμένη και είναι συνδεδεμένη η επιστρεπτέα προκαταβολή με τη μείωση τζίρου, και εκείνες ήταν ατομικές επιχειρήσεις με μηδέν εργαζομένους που κόβονταν από τον ορισμό.
Λοιπόν, αυτές οι δύο παραμετρικές αλλαγές είναι που εντοπίστηκαν. Τώρα οι τελικές αποφάσεις θα ληφθούν τις επόμενες μέρες. Πάντως θα είναι αρκετά αυξημένο το ποσό, διότι στον πρώτο γύρο μοιράστηκαν περίπου 700 εκατομμύρια, 680. Και το υπόλοιπο των 1 δισεκατομμυρίου προστίθεται στο δισεκατομμύριο αυτού του μήνα. Άρα πάμε για περίπου 1.300 εκατομμύρια. Και θα μπορούν οι επιχειρήσεις οι οποίες είχαν πάρει χρήματα στον πρώτο γύρο να. Αν έχουν μείωση τζίρου μεγάλη. Αν έχουν μείωση τζίρου, πρέπει να το. Και θα αφαιρείται αυτό. Θα μπουν, θα μπει ένας αλγόριθμος αναλόγως των αιτήσεων. Μάλιστα. Το θέμα να φτάνουν τα λεφτά για όλους. Φτάνουν. Στα εισιτήρια θα δούμε διαφορές. Κοιτάξτε, στον πρώτο γύρο δόθηκαν πολλά χρήματα. Σχεδόν 60.000 επιχειρήσεις πήραν λεφτά. Και δεν θα τα πω ονόματα επιχειρήσεων, αλλά πήραν και αρκετά λεφτά πολλές επιχειρήσεις, όχι λίγα. Τέλος πάντων, επιχειρηματίας οφείλω να σας πω ότι θεωρώ τελείως πρωτοφανές να μου βάζει η εφορία λεφτά στο λογαριασμό μου αντί να μου βγάζει. Πάντως η γκρίνια που υπάρχει και νομίζω ότι τη γνωρίζετε καλύτερα από μένα, με τους ίδιους ανθρώπους πάνω κάτω επικοινωνούμε σε θεσμικό επίπεδο μιλάω, είναι ότι οι τράπεζες για παράδειγμα, παρόλες τις παρενέσεις που και δημόσια έγιναν και από εσάς και από τον Πρωθυπουργό και τα λοιπά, δεν φαίνεται να ανταποκρίνονται. Δηλαδή όχι. Όλο προς κόμματα βάζουν. Γκρίνια θα υπάρξει και στο θέμα το τραπεζικό θα υπάρξει ό,τι και να κάνεις. Και να ψεκάζουν λεφτά οι τράπεζες έξω από το κρατήσματο, θα υπάρχει γκρίνια και κάποιοι θα πάρουν. Ψεκάζουν όμως. Τώρα στην δεν ψεκάζουν. Δεν ψεκάζουν τώρα. Το είπα ρητορικά. Όμως ότι έχουν αυξήσει το ρυθμό εκχωρήσεων δανείων, αυτό είναι γεγονός. Το ΔΕΠΗΧΕ 2 έφτασε περίπου στα 800 εκατομμύρια εγκρίσεις δανείων. Αυτό σε 25 μέρες είναι με ρεκόρ για το ελληνικό τραπεζικό σύστημα. Ο Κουμπαράς, κύριε Γεωργιάδη, τι είχε όμως μέσα. Αν θυμάμαι καλά, είχατε βάλει δύο εσείς και μας είπατε, αν τα θυμάμαι καλά, διορθώστε με αν κάνω λάθος, ότι με τη Μόχλευς θα γίνονταν 9. Όχι. Αν έχεις 9 δις και πας στα. Στο ΤΕΠΗΧΕ 2 είχαν βάλει 1.300 εκατομμύρια με τη Μόχλευση και το αυξήσαμε στα 2 δισεκατομμύρια. Ναι. Τώρα το αυξήσαμε. Άρα λοιπόν στα 1.300 εκατομμύρια το πρώτο γύρο είχαν δώσει περίπου τα 800. Που είναι μεγάλο ρυθμό. Το δανειοδοτικό των 7 δισεκατομμυρίων ξεκινάει αυτή την εβδομάδα. Δεν έχει ξεκινήσει ακόμα. Άρα εκεί θα δούμε που είναι και ο μεγάλο κουμπαρά. Ναι, ο μεγάλο κουμπαρά είναι αυτό που ξεκινάει αυτή την εβδομάδα και να είναι έτοιμοι οι επιχειρηματίε να κάνουν αίτηση. Έχει πολύ ευνοϊκού όρου και έχει και πολύ μικρέ εξασφαλίσει. Γιατί το ΤΕΠΗΧ 2 το δάνειο το δίνει η τράπεζα, άρα εξασφάλισαν στο 100%. Το εγκαιοδοτικό, επειδή είναι το 80% εγγυημένο από εμά, η εξασφάλιση δεν μπορεί να είναι άνω του 40%. Τώρα, ακούμε και από τους παράγοντες αγοράς και φαντάζομαι και εσείς με πολύ μεγάλη ένταση, εξάλλου πάνω κάτω εκτιμήσεις σε ένα ρεαλιστικό σενάριο, λένε ότι περίπου το 1/4 των επιχειρήσεων θα αντιμετωπίσει πρόβλημα λουκέτου. Εσείς. Εντάξει, εφόσον μιλάμε για μεγάλη ύφεση, θα μιλάμε λίγο ρεαλιστικά τώρα, έτσι. Γιατί, εντάξει, είναι μια καλή είναι, αλλά πάμε στο πραγματικό κόμμα πάλι. Εδώ μιλάμε όλοι για μια μεγάλη ύφεση. Άλλος λέει 5, άλλος λέει 10, άλλος λέει 15. Θα δούμε πώς θα είναι. Πάντως θα είναι ύφεση. Συμφωνούμε. Τι θα πει ύφεση. Ύφεση θα πει κλείνουν καταστήματα. Θα υπάρχει ύφεση με το να ανοίγουν καταστήματα. Ναι, από την άλλη πλευρά. Εξορισμού θα γίνει αυτό. Αφού έχουμε ύφεση, λέμε. Εντάξει, οκ. Okay. Θέλω να πω ότι συζητώντας έτσι πολύ απλά, θα συμφωνήσει κάποιος. Από την άλλη πλευρά, ακούει ότι θα βρέξει λεφτά από την Ευρώπη, 60 δισεκατομμύρια. Και λέει, γιατί να κλείσω, αν είναι να έρθουν τα χρήματα. Τα μέτρα τα οποία λαμβάνουμε. Και πριν από το πακέτο της Ευρώπης, το πακέτο της Ευρώπης ακόμα είναι υποδιαμόρφωση, θα το δούμε. Λοιπόν, και πριν όλα τα μέτρα που λαμβάνουμε, τι στόχο έχουν, να μειώσουν την ύφεση. Παραδείγματος χάρη, τι έλεγε η πρόβλεψη Κομισιόν και των Moody's, έλεγε ότι αν δεν λάβανε κανένα μέτρο η ελληνική κυβέρνηση, η ύφεση στην Ελλάδα μπορεί να ξεπερνάει και το 20%. Με τα μέτρα που λαμβάνει η ελληνική κυβέρνηση θα μειωθεί πολύ. Θα δούμε πού θα φτάσει. Όλα αυτά τα μέτρα που λαμβάνουμε για να σε πείσουμε να μην κλείσει, λέω στον επιχειρηματία. Κάποιοι θα μπορέσουν να μην κλείσουν. Κάποιοι δεν θα μπορέσουν. Δεν είναι σε εποχή ηφαίσεως, δεν μπορείς να κάνεις συμβόλαιο ότι όλες οι επιχειρήσεις θα μπορέσουν να επιβιώσουν. Αυτό μακάρι να ήταν, αλλά να μιλάμε ρεαλιστικά τώρα. Ναι, αλλά πώς, το θέμα είναι πώς το κράτος θα περαιτέρω, ειδικά τους τομείς οι οποίοι επιλύονται περισσότερο, τους κλάδους. Πώς θα. Το κράτος πληρώνει την εργασία, πληρώνει ασφαλιστικές εισφορές, βάζει ρευστότητα με ευνοϊκούς όρους, κάνει δόσεις στις φόρους, κάνει αναστολή πληρωμών, δίνει επιδόματα. Ό,τι μέτρα έχει το κράτος να πάρει, έχει μείνει το κράτος καθόλου λαβρανές. Επειδή αναφέρεται κάποια στοιχεία, μας γράφει ο Δημήτρης, ας πούμε, ακροατές, αναφέρεται προφανώς ότι επί μόνο λέει το 6% των αιτήσεων εγκρίθηκε. Μόνο το 6. Όχι, δεν ισχύει αυτό. Έχει εγκριθεί ακριβώς μέχρι σήμερα το 12% των αιτήσεων και θα εγκριθεί στο τέλος του χρόνου το 20%. Οι αιτήσεις είναι 10 δισεκατομμύρια και τα δάνεια που θα δώσουμε 2 δισεκατομμύρια. Άρα ακριβώς το 20% των αιτήσεων πρόκειται να δοθεί. Υπολογίζω ότι το επόμενο
τον επόμενο μήνα, αλλά και το επόμενο δισεκατομμύριο. Ναι. Υπάρχουν περιπτώσεις στις... Από το επίκτορα, έτσι. Ναι. Το επόμενο πρόγραμμα θα έχει μεγαλύτερη απορροφητικότητα, είναι πιο μεγάλο. Υπάρχουν περιπτώσεις στις οποίες, ας πούμε, για παράδειγμα, ο Κροατής ο Βασίλης λέει ότι ακόμα περιμένουν στη θηρίδα, στο τάξης, τους λόγους απόρριψης επιστρεπτέας προκαταβολής. Αυτό είναι μέσω αδάνεια Υπουργείου Οικονομικών, δεν θα σας πω αν ναι. Έχει συμβεί. Πιθανόν, αυτό κάτι να συμβεί. Αλλά ούτως ή άλλως, όποιος και να περίσει, μπορεί να κάνει έτσι το νέο γύρο. Εφόσον πιστεύει, γιατί κοιτάξτε, το επιστρεπτέα προκαταβολή του πρώτου γύρου έτρεπε τους τζίρους του Μαρτίου. Mm-hmm. Το Μαρτίο η μείωση του τζίρου δεν αναγκαστικά μεγάλη σε όλες τις επιχειρήσεις, γιατί το μισό μήνα δουλεύαν επιχειρήσεις. Κάποιοι είχαν κόψει τιμολόγιο τον επόμενο μισό μήνα, από αυτό φαίνεται στο τζίρο τους. Τον Απρίλιο όμως είχαμε την πλήρη καραντίνα όλο το μήνα. Σχεδόν όλες τις επιχειρήσεις μπορούν εύκολα να δείξουν μείωση τζίρου. Ναι. Τώρα με τα ξενοδοχεία σήμερα που θα μου πείτε τώρα δεν είναι και όλο δικό σας το θέμα, αλλά προφανώς είναι σε ένα μεγάλο βαθμό δικό σας Υπουργείο Ανάπτυξης. Θα αλλάξουν τα πρωτόκολλα, είναι τα τελικά ή και αυτά χρήζουν αναπροσαρμογής κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού? Όλες οι ασκήσεις είναι δυναμικές. Τώρα έχουμε βγάλει πρωτόκολλα που πιστεύουμε ότι και μπορούν να εφαρμοστούν και μπορεί να επιδώσουν νέες ασφάλειες. Ναι. Σας ανησυχεί το γεγονός ότι, ας πούμε, βγήκε τελευταία στιγμή και κάποιο από τα ξενοδοχεία ενδεχομένως να μην μπορέσουν να ανοίξουν σήμερα? Δεν περιμένω να ανοίξουν όλα σήμερα. Πολλά ξενοδοχεία, αν θυμάστε, είχαν ανακοινώσει ότι δεν ανοίξουν καθόλου φέτος. Ιδιαίτερα ορισμένα μεγάλα. Εγώ θα σας πω την εκτίμησή μου και σπάξει την εκπομπή σας. Το προϊόντος του χρόνου θα ανοίγουν πολλά περισσότερα. Όσο θα βλέπουν ότι έρχονται τουρίστες, θα αναθαρούν και θα ανοίγουν. Οι επιχειρηματίες κυνηγούν το κέρδος τους. Όταν διαπιστώσουν ότι υπάρχουν πελάτες, θα ανοίξουν τα ξενοδοχεία. Προς το παρόν είναι όλοι μουδιασμένοι. Μάλιστα. Κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε για την κουβέντα. Την καλημέρα μας. Καλημέρα.